Μεταδίδονται αρρώστιες μέσω της Θείας Κοινωνίας? Στο δεύτερο μέρος αυτού εδώ του βίντεο θα δούμε 8 περιπτώσεις μη μετάδοσης που αναφέρει ο Γέρον Νεκτάριος. Αλλά πρώτα, ως εισαγωγή, ας δούμε μερικά σχετικά θέματα. Στην αρχή θα δούμε την εξήγηση της Εκκλησίας για τη μη μετάδοση. Μετά θα δούμε την εξήγηση των επιστημόνων και το πρώτο μέρος τελειώνει με τη σημασία που έχει η συνάθρηση στην όλη ιστορία. Ξεκινάμε λοιπόν με την εξήγηση της Εκκλησίας. Όταν εισέρχεται μέσα μας είναι το σώμα και το αίμα του Χριστού μέσα στο δισκοπότηρο. Κοινωνούμε σώμα και αίμα Χριστού. Μάλιστα, κατάλαβα. Η Εκκλησία λέει ότι το ψωμί είναι το σώμα του Χριστού και το κρασί το αίμα του. Και ο Χριστός δεν έχει ασθένειες για να μας κολλήσει. Ναι, αλλά οι επιστήμονες δεν μιλάνε για το ψωμί και το κρασί, αλλά για το κουταλάκι. Και ότι αυτό είναι που μπορεί να ευνοήσει τη μετάδοση ασθενειών. Τέλος πάντων, ας δούμε τι είπε για αυτό το θέμα και ο Μητροπολίτης Πειραιώς. Δεν υπάρχει επιστημονική μελέτη που να αποδεικνύει ότι μεταδίδεται οποιαδήποτε μολυσματική ασθένεια μέσω της θείας μεταλήψεως. Δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Μάλιστα, δεν υπάρχουν τέτοιες έρευνες. Για να δούμε όμως τι έρευνες υπάρχουν. Αν ψάξετε θα δείτε ότι εδώ και 130 χρόνια οι επιστήμονες πλέον αποδέχονται τη θεωρία ότι ένας άνθρωπος μπορεί να κολλήσει έναν άλλον άνθρωπο ασθένειες. Πιο πριν επικρατούσε η θεωρία μοιάσματος, η οποία πλέον έχει απορριφθεί, και η θεωρία μοιάσματος έλεγε ότι για τις ασθένειες ευθύνεται ο βρώμικος αέρας. Τώρα, μπορεί και οι μουσουλμάνοι να πούν ότι δεν κολλάς κορονοϊό αν γλύψεις τη λειψανοθήκη της Φατίμα εκεί που έχουν λείψει και άλλοι. Και φυσικά αυτό μπορεί να συνεχιστεί με τον έναν και τον άλλο. Να λέει ότι δεν υπάρχουν έρευνες, ότι μεταδίδεται με εκείνον τον τρόπο, με τον άλλο τρόπο, με τον παράλληλο τρόπο. Τι θα κάνουμε? Θα λέμε ότι τίποτα από αυτά δεν κολλάει μέχρι να υπάρξει συγκεκριμένη έρευνα? Δεν κάνουν έτσι οι επιστήμονες. Οι επιστήμονες, με βάση όλες τις έρευνες που έχουν υπάρξει μέχρι στιγμής, έχουν πλέον αποδεχτεί ότι στη γενική περίπτωση μεταδίδεται. Φυσικά, αν υπάρξουν συγκεκριμένες έρευνες που να δείχνουν κάτι άλλο, τα δεδομένα θα ανατραπούν. Το να γίνει έρευνα για αυτό το θέμα είναι σημαντικό. Γι' αυτό έχω φτιάξει ένα ξεχωριστό βίντεο που εξηγώ πώς μπορεί να γίνει έρευνα. Και το μόνο που απουσιάζει είναι εθελοντές από την Εκκλησία. Link για το βίντεο αυτό με την έρευνα θα δείτε στο τέλος του σημερινού μας βίντεο. Πάμε τώρα να δούμε μια διευκρίνηση του Αρχιεπισκόπου. Η Θεία Λειτουργία χωρίζεται, θα λέγαμε, σε 2 κομμάτια. Σε εκείνο της συναθρήσεως του εκκλησιασμού και σε εκείνο της Θείας Ευχαριστίας. Εκεί που χρειάζεται οικονομία είναι η συνάθρηση, η συνάντηση των ανθρώπων. Για την συνάθρηση, για την προστασία των ανθρώπων. Του τεστ είναι αυτό που λέμε και εμείς, ο αδελφός μας. Διότι αλλιώς έχει έναν εγωισμό. Εγώ να κοινωνήσω, αλλά εις βάρος του αδερφού μου, που από τη συνάθρηση υπάρχει πιθανότητες να προσβληθεί. Οπότε, η Θεία Λειτουργία μπορεί να διαχωριστεί στη συνάθρηση και στη Θεία Ευχαριστία. Αν κάποιος παρευρεθεί σε μια Θεία Λειτουργία, υπάρχουν 2 ενδεχόμενα. Να φύγει γης ή να έχει κολλήσει κάτι. Εδώ ας παρατηρήσουμε ότι στην εξήγηση που δίνεται από την Εκκλησία για τη μη μετάδοση ασθενειών από τη Θεία Κοινωνία αναφέρονται παραδείγματα ανθρώπων που δεν έχουν κολλήσει. Πού είναι τα παραδείγματα ανθρώπων που έχουν κολλήσει λόγω της συνάθρησης, όπως τα περίμενε και ο Αρχιεπίσκοπος? Και γιατί έχει σημασία αυτό? Προφανώς δεν μας παρουσιάζουν το ιστορικό υγείας όλων των ανθρώπων που κοινώνησαν τα τελευταία 2.000 χρόνια, αλλά ένα δείγμα αυτών. Και στη στατιστική, όταν κάνουμε δειγματοληψία, επιλέγουμε τα άτομα τυχαία. Για παράδειγμα, αν θέλεις να προβλέψεις το αποτέλεσμα των εκλογών, δεν πας μόνο σε μία γειτονιά που όλοι ψηφίζουν Πασόκ.
Πηγαίνεις σε διάφορες γειτονιές της Ελλάδας και επιλέγεις ανθρώπους τυχαία. Το αντίστοιχο στην περίπτωσή μας είναι να βρεις ανθρώπους που είναι υγιείς και να πεις «Κοίτα, αυτοί δεν κόλλησαν από τη Θεία Κοινωνία». Η απουσία λοιπόν ανθρώπων που έχουν ασθενήσει από τη συνάθρηση δείχνει ότι το δείγμα δεν επιλέχθηκε τυχαία. Πάντως, όπως θα δείτε στο τέλος του σημερινού μας βίντεο, το σφάλμα αυτό στη δειγματοληψία δεν γίνεται αναγκαστικά κακοπροαίρετα και εσκεμμένα. Και αν υπάρξουν παραδείγματα ανθρώπων που έχουν κολλήσει, πώς ξέρουμε ότι κόλλησαν από τη συνάθρηση και όχι από τη Θεία Ευχαριστία? Επίσης, να πούμε εδώ ότι στην εξήγηση που δίνεται αναφέρεται ότι οι παπάδες στο τέλος της Θείας Ευχαριστίας καταλύουν, δηλαδή πίνουν ό,τι έχει απομείνει. Στο βίντεο όμως αυτό εδώ, με τον παπά στη Σπιναλόγκα που κοινωνούσε λεπρούς και δεν κόλλησε, λέει ότι ο προηγούμενος παπάς δεν τα κατέλειε. Πάμε τώρα να δούμε τις 8 περιπτώσεις μη μετάδοσης που αναφέρει ο Γέρον Νεκτάριος. Κανένας δεν κόλλησε ποτέ, έστω και εκεί που κοινωνούν με AIDS. Μάλιστα. Είσαι τώρα μπροστά στον υπολογιστή σου. Άνοιξε μία μηχανή αναζήτησης και ψάξε. Μεταδίδεται το AIDS με το σάλιο? Σε περίπτωση που δεν το έχεις ακούσει, το HIV που βλέπεις εδώ είναι ο ιός που προκαλεί το σύνδρομο του AIDS. Ποτέ δεν κόλλησε κανείς από τη φυματίωση όταν ήταν σε έξαρση τα παλαιά χρόνια η φυματίωση. Ψάξε τώρα για τη φυματίωση. Εδώ βλέπω ότι από όσους κολλάνε, συμπτώματα εμφανίζουν μόνο το 5% μετά από 2 χρόνια και για κάθε επιπλέον χρόνο που περνάει η πιθανότητα είναι 0,1%. Αυτό σημαίνει ότι είναι πολύ εύκολο να βρεις παπάδες χωρίς συμπτώματα. Οι περισσότεροι δεν θα έχουν. Επίσης, εδώ λέει ότι η φυματίωση μεταδίδεται με το βήχα, το φτέρνισμα, ακόμη και την ομιλία. Οπότε, πού είναι αυτές οι μαρτυρίες για παπάδες που κόλλησαν μόνο και μόνο επειδή επισκέφτηκαν φυματικούς, άσχετα από τη Θεία Κοινωνία? Και πώς ξέρουμε ότι κόλλησαν από την παρουσία τους στο νοσοκομείο και όχι από τη Θεία Κοινωνία? Οι κληρικοί μας που λειτουργούσαν μέσα σε διαφόρους ναούς, ποτέ δεν κοινώνεις, σε διάφορα νοσοκομεία που έχουν ναούς μέσα, όπως το Σωτηρία στην Αθήνα, ποτέ κανένας δεν κόλλησε. Το ίδιο πάλι εδώ. Πού είναι οι μαρτυρίες για παπάδες που κόλλησαν μόνο και μόνο επειδή βρέθηκαν σε ένα νοσοκομείο? 2.000 χρόνια μαρτυρείται ότι μέσα στο ναό με τη Θεία Κοινωνία κανένας ασθενής δεν ασθένησε. Μάλιστα. Η Εκκλησία έχει μαρτυρίες 2.000 χρόνων, όταν οι γιατροί γνωρίζουν μόνο εδώ και 130 χρόνια ότι οι ασθένειες μεταδίδονται από άνθρωπο σε άνθρωπο. Πού είναι αυτές οι μαρτυρίες 2.000 χρόνων? Είτε με πανόλης. Η πιο γνωστή επιδημία πανόλης στον ελλαδικό χώρο είναι την εποχή του Ιουστινιανού, όπου στην Κωνσταντινούπολη μόνο πέθανε ένα μεγάλο ποσοστό ανθρώπων. Πού είναι οι σχετικές μαρτυρίες για μη μετάδοση πανόλης από τη Θεία Κοινωνία? Είτε με υπατήτηδα που έρχονται πολλοί και είναι ναρκωμανείς και έχουν υπατήτηδα, στο Άγιον Όρος, σε μία μονή του Αγίου Όρους, φιλοξενούνται συνέχεια ναρκωμανείς, οι οποίοι κοινωνούν συχνά. Κανένας εκ των μοναχών ποτέ δεν κόλλησε υπατήτηδα. Κανένας. Μάλιστα. Ψάξε να βρεις. Είναι εύκολο να μεταδοθεί η υπατήτηδα με το σάλιο? Λοιπόν, ούτε τότε με τη φυματίωση, ούτε με τη γρίπη των χείρων. Για τη γρίπη των χείρων δεν θα έπρεπε να υπάρχουν και κάποιες μαρτυρίες για ανθρώπους που κόλλησαν από τη συνάθρηση? Πού είναι αυτές οι μαρτυρίες και πώς ξέρουμε ότι δεν κόλλησαν από τη Θεία Κοινωνία? Ούτε ακόμα όταν ήταν στη Σπιναλόγκα ο Παπαχρύσανθος, ο οποίος κοινωνούσε τους λεπρούς, ποτέ δεν κόλλησε λέπρα ο ίδιος.
Για τον παπά στη Σπιναλόγκα έχω φτιάξει ένα ξεχωριστό βίντεο, link για το οποίο σας δίνω στο τέλος του σημερινού μας βίντεο. Τώρα, για όσα είπαμε μέχρι στιγμής, δεν ξέρω γιατί απουσιάζουν μαρτυρίες για ανθρώπους που κολλάνε από τη συνάθρηση και μόνο. Να αναφέρω απλά ως ενδεχόμενο το φαινόμενο της προκατάληψης επιβεβαίωσης. Αυτή είναι μια προκατάληψη που έχουμε όλοι μας. Για παράδειγμα, καμιά φορά σκεφτόμαστε κάποιον και χτυπάει το τηλέφωνο. Ποιος είναι? Ο Luke Skywalker από το Tatooine. Ποιος Luke Skywalker από το Tatooine? Ο γιος σου. Α, δεν θα το πιστέψεις, παιδί μου. Εσένα σκεφτόμουνα. Όταν συμβεί κάτι τέτοιο, εντυπωσιαζόμαστε, το προσέχουμε και το θυμόμαστε. Πόσες όμως φορές σκεφτόμαστε κάποιον, χτυπάει το τηλέφωνο και δεν είναι εκείνος? Σίγουρα πολλές φορές. Δεν τους δίνουμε όμως την ίδια σημασία. Αυτή είναι η προκατάληψη επιβεβαίωσης. Η τάση που έχουμε όλοι μας να προσέχουμε οτιδήποτε επιβεβαιώνει τις πεποιθήσεις μας εις βάρος όσων την απορρίπτουν. Ως άσκηση ψαρέματος, ας διερευνήσουμε ο καθένας από μας εάν έχουμε προκατάληψη επιβεβαίωσης βλέποντας το επόμενο βίντεο. Οι γιατροί έφτασαν στο σημείο που δεν έτρωγε, είπανε στην κόρη τους και στο σύζυγο: «Κυρία Μαρία, η γιαγιά τελειώνει απόψε, γι' αυτό δεν τρώει και δεν πίνει. Η πίεση χαμήλωσε». Τότε με φωνάξανε να την κοινωνήσω την κυρία Δημητρούλα. Την κοινώνησα την κυρία Δημητρούλα. Η κυρία Δημητρούλα την επόμενη μέρα ήταν όρθια και περπατούσε και βγήκε έξω στην παιδική χαρά στην πλατεία Παπαδιαμάντη στην Ηλιούπολη. «Τι κάνεις, κυρία Δημητρούλα?» «Κοινώνησα και ζωντάνεψα», μου λέει. «Να άρχισε να με κοινωνάς». Και πράγματι πήγαινα και την κοινώναγα κάθε Κυριακή και διαψεύστηκαν οι γιατροί, οι οποίοι είπαν «απόψε τελειώνει». Είπε ο γέρον Νεκτάριος για την κυρία Δημητρούλα. Πόσοι όμως από εμάς σκεφτήκαμε το αντίθετο? Πόσοι σκεφτήκαμε ότι υπάρχουν άνθρωποι που κοινωνούν και μετά πεθαίνουν? Ή κάτι άλλο. Σκέψου. Αν εσύ ήξερες κάποιον παπά που κοινώνησε κάποιον άρρωστο και μετά κόλλησε, θα το διέδιδες σε όλο τον κόσμο? Μόνο εσύ ξέρεις αν έχεις προκατάληψη επιβεβαίωσης. Σκέψου. Είδες το σημερινό μου βίντεο και ελπίζω να σε βοήθησε να διερευνήσεις κάποια πράγματα. Αλλά ίσως αυτά που βρήκες να μην ήταν ακριβώς όπως τα περίμενες. Εσύ θα το διαδώσεις το σημερινό μου βίντεο? Μόνο εσύ ξέρεις αν έχεις προκατάληψη επιβεβαίωσης.